Είμαστε στο Χατζή Σερίφ, το οποίο έχει έναν από τους πιο γνωστούς χαλβάδες εδώ στην Κωνσταντινούπολη που προσφέρεται με παγωτό και χτυπημένο πιστάσιο. Πάμε να δούμε πώς το φτιάχνουμε και να το δοκιμάσουμε. Το χαλβά το κρατάμε ζεστό μέσα σε νερό, παιδιά. Αυτή είναι η κρέμα πιστάσιο, αυτός είναι ο χαλβάς, το παγωτό. Φανταστικό. Έτοιμο το παγωτό μας, χαλβάς πιστάσιο με παγωτό βανίλια. Είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Έλα, πάρα πολύ ιδιαίτερο. Δεν είναι ούτε πολύ γλυκό, ούτε πολύ σιμιγδαλένιο, ούτε πολύ ξηρός καρπός. Είναι λίγο πολύ τέλειο. Είναι φανταστικό. Φανταστικό. Αυτό θα μπορούσα να φάω τύπου 1 τόνο από αυτό το χαλβά. 1 τόνο, έτσι. Φανταστικό.